Εδώ λοιπόν μαζί μας Άγγελος Συρίγος, Κωνσταντίνος Φίλης. Καλημέρα σας κύριε, καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας μέρα. Είχαμε καιρό να το δούμε το δίδυμο αυτό, το πεθυμίσαμε είναι η αλήθεια. Το πεθύμισε και ο Μανώλης από ό,τι κατάλαβα, γιατί εντυπωσιάστηκε πριν που σας προανήγγυλα. Καλημέρα Μανώλη και πάλι. Καλημέρα σας και πάλι και πρώτα απ' όλα στον κύριο Φίλη θέλω να ρωτήσω εδώ που βρίσκομαι περίπου να μου περιγράψει πού μπορώ να πάρω από αυτά τα ωραία δώρα που έφερε σε εσένα και στον Άκη τον Παυλόπουλο. Θα σου πει. Πραγματικά πρώτα απ' όλα να το ρωτήσω. Δεύτερον θα ήθελα να πω και στους δύο καλημέρα. Τρίτον, ο καθηγητής μου, ο Γιάννης Δημητζόγλου από την πόλη, κοίταξε πώς είμαστε εμείς οι Κωνσταντινοπολίτες. Μου λέει πού είσαι στο Παρίσι, αλλά νομίζω μήπως είστε στην πόλη, μου λέει έχουμε ένα πύργο εκεί του Τσάμλιτζα. Είσαι εκεί. Ό,τι βλέπουμε. Το βλέπουμε σαν Κωνσταντινούπολη. Να θυμίσουμε και ότι και ο πρέσβης μας εδώ, ο κ. Νικολαίδης, ο πρέσβης της Ελλάδος στο Παρίσι, είναι και αυτός από την Κωνσταντινούπολη, ζωγραφιώτης μάλιστα. Άρα εδώ δεν νιώθουμε ξένοι. Είμαστε, ξέρεις, συγχωριανοί όλοι. Συγχωριανοί. Αρχίζουμε να βρίσκουμε τους δικούς μας ανθρώπους. Με καταγωγή από την ασιατική πλευρά, από το Μόδι, αν δεν κάνω λάθος. Ακριβώς. Από το Μόδι. Λέει που θα ξέρει ο καθηγητής όλα, Μανώλη. Ακριβώς. Δεν γλιτώνεις από τον κύριο Συρίγο. Περιοχή της Χαλκιδόνας. Το θέμα είναι ότι ξέρει και εμάς πολλά. Βέβαια ξέρει. Θα τα πει την κατάλληλη στιγμή όταν χρειάζεται. Είναι στη φαρέτρα αυτά. Πήγαινε λίγο πιο πίσω μετά εκεί που είσαι. 30 μέτρα είναι. Να ψωνίσει τον κύριο Φίλη τα αγαπημένα του. Δεν έχει από σένα, δεν χρειάζεται. Θέλει κι άλλα γιατί. Συλλογή. Θέλω να πω το εξής. Όταν είδα το Μανώλη με το πύργο του Άιφελ στο background, έκανα αμέσως τη σκέψη. Αμέσως το συνειρμό αυτών των καταπληκτικών δώρων που μας έφερε ο Άκης και σε μένα και σε σένα, Δημήτρη. Και ευχαριστούμε και τον ευχαριστούμε δημόσια για μια ακόμα φορά. Οι μινιατούρες του πύργου του Άιφελ. Μανώλη, είναι στα 100-200 μέτρα. Θα σου στείλω μετά στο προσωπικό φωτογραφία που έχω. Για το κόστος. Πόσο? Το κόστος. Είναι ανά 5, αν διαπραγματεύεσαι καλά, μπορεί να πάρεις και 6 ευρώ. Τώρα δεν θέλω να πω, δεν θέλω να εκθέσω. Μην κάνω διαφήμιση. Υπάρχει όμως φωτογραφία. Αλλά είναι κάπου εκεί κοντά. Δεν είναι πολύ μακριά από αυτό. Τόσα ξόδεψα έχεις για όλους μας. Επομένως μπορείς να φέρεις, όχι για όλη την οικογένεια. Ευχαριστούμε, Άκη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, για πάμε στα θέματα μας τώρα, κύριε Συρίγο, γιατί ξαναδιαβάζουμε εδώ τους Τούρκους αναλυτές να λένε ότι εμείς έχουμε επεκτατικές διαθέσεις. Δηλαδή, αυτοί που μας χρώσταγαν όπως λένε στο χωριό μας πήραν και το βόδι. Αυτό που κατηγορούμε εμείς τους Τούρκους στην πραγματικότητα, ότι επιβουλεύονται τα νησιά μας, ότι μιλάνε για το Αιγαίο, ό,τι, το γυρίζουν ανάποδα οι Τούρκοι αναλυτές. Λες κάτι διαρκώς, το τέλος φτάνει να το πιστεύεις. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Τι λένε οι Τούρκοι? Λένε ότι η Τουρκία έχει τη μεγαλύτερη ακτογραμμή στη Μεσόγειο. Μάλιστα. Η πραγματικότητα είναι ότι η Τουρκία έχει το 1/3 της ακτογραμμής της Ελλάδος. Η Ελλάδα έχει την 4η ή 5η μεγαλύτερη ακτογραμμή στον κόσμο λόγω ακριβώς του δαντελωτού των ακτών της. Η Τουρκία είναι γύρω στα 8.000 χιλιόμετρα η συνολική ακτογραμμή της. Το έχει πιστέψει αυτό. Σημείο δεύτερο που η Τουρκία έχει πιστέψει. Έχουμε, λέει, δικαιώματα στην Ανατολική Μεσόγειο. Η Ελλάδα έχει δικαιώματα μόνο μέσω του Καστελορίζου. Στην Ανατολική Μεσόγειο έχουμε, λέει, 3.000 χιλιόμετρα ακτές. Η Ελλάδα έχει 10 χιλιόμετρα του Καστελορίζου. Ποια είναι η πραγματικότητα? Ότι η Τουρκία έχει 786 χιλιόμετρα έναντι των ελληνικών νησιών. Δεν μας ενδιαφέρει όλη η ακτή που πιάνει από τη Ρόδο ως τη Συρία. Μας ενδιαφέρει μόνο το τμήμα που είναι απέναντι στην Ελλάδα. Έχει 786 χιλιόμετρα έναντι της Ελλάδος και η Ελλάδα στην ίδια περιοχή έχει 850 χιλιόμετρα. Λέει η Τουρκία, το Καστελόριζο, η Ελλάδα από το Καστελόριζο διεκδικεί όλη αυτή την τεράστια περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Ποια είναι η πραγματικότητα? Ότι στο 100% της περιοχής το Καστελόριζο πιάνει μόνο το 8,6%. Το υπόλοιπο 91,4% το πιάνει η Κρήτη, η Κάσος, η Κάρπαθος, η Ρόδος. Που είναι εκεί. Δεν τα λες και μικρά νησιά. Καθόλου. Επομένως, αυτό είναι μια ρητορική η οποία αναπαράγεται και σιγά σιγά δημιουργεί ένα δεδομένο. Και σιγά σιγά όλος το πιστεύει. Αν το πιστεύουν οι Τούρκοι αυτό που λένε. Το θέμα είναι αν το πιστεύουν οι υπόλοιποι αυτό που ακούνε. Οι υπόλοιποι δεν ασχολούνται με αυτά. Αν δημιουργεί δεδομένα. Οι υπόλοιποι δεν ασχολούνται με αυτά. Θεωρούν ότι είναι ιδιαιτερότητες, δυστυχώς θεωρούν ότι είναι ιδιαιτερότητες Ελλάδος και της Τουρκίας και αποφεύγουν να ανακατευτούν με το θέμα. Το ακούνε με ένα χαμόγελο με ένα χαμόγελο ευγενικό. Ναι, καταλαβαίνουμε. Με αυτόν τον τρόπο, όπως η Τουρκία περνάει την εντύπωση ότι όλη η περιοχή έχει κάτι περίεργο. Είναι μια γκρίζα ζώνη. Κάτι δεν πάει καλά στην περιοχή. Και αυτό είναι το μειονέκτημα.
Και επίσης υπάρχει και το θέμα των Patriot, το οποίο επαναφέρουν οι Τούρκοι, ότι όπως λέμε εμείς, λένε, επικαλούνται δημοσιεύματα ελληνικά, ότι μένουν τελικά στην Κάρπαθο και ότι η Ελλάδα έχει αθετήσει τις υποσχέσεις. Δώσαμε εμείς καμιά υπόσχεση ότι θα τους διώξουμε, θα κάνουμε κάτι. Όλη η ελληνική επικράτεια καλύπτεται αντιαεροπορικά. Όλη η ελληνική επικράτεια, περιλαμβανομένου και των ανατολικών νησιών του Αιγαίου, καλύπτεται αντιαεροπορικά από τα ραντάρ της Ελλάδος. Το πού θα τα τοποθετούμε είναι αποκλειστικό δικό μας θέμα. Δεν είναι θέμα. Δεν ρωτάμε την Τουρκία δηλαδή γι' αυτό. Προφανώς. Να σας δώσω ένα παράδειγμα πώς λειτουργεί το σύστημα. Ναι. Τοποθετήθηκε ραντάρ Patriot και συστοιχεία Patriot στο Διδημότυχο. Γιατί τοποθετήθηκε στο Διδημότυχο? Γιατί θέλαμε να καλύψουμε τη Βουλγαρία. Θα τοποθετούσες ποτέ συστοιχεία και ραντάρ 3 χιλιόμετρα από τα σύνορα? Όχι. Τα τραβάς πολύ προς τα πίσω, ούτως ώστε να έχεις το περιθώριο να δεις αν υπάρχει κίνδυνος και να το χτυπήσεις με το πύραυλο που έχεις. Το τοποθετήσαμε εκεί γιατί έτσι κρίναμε ότι συνέφερε στρατιωτικά τη χώρα τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Τα αποσύραμε συνέχεια διότι πάψαμε να καλύπτουμε τη Βουλγαρία. Μάλιστα. Αλλά εμείς αποφασίζουμε πού θα τοποθετήσουμε και τι θα τοποθετήσουμε. Δεν ζητάμε την άδεια κανενός. Προφανώς, αλλά η Τουρκία, κύριε φίλε, ενοχλείται από όλα αυτά και συχνά πυκνά τα επαναφέρει στην επικαιρότητα για τους δικούς τους λόγους. Βέβαια, το καταλαβαίνουμε όλοι γιατί το κάνει αυτό, έτσι. Προφανώς. Να παρακαλέσω για διόρθωση στον τίτλο μου στην ιδιότητα. Είμαι Διευθυντής του Ινστιτούτου Διεθνών Υποθέσεων. Υποθέσεων, ναι, σωστά. Λοιπόν, έρχομαι να πω το εξής. Με αρκετούς από αυτούς που κατά καιρούς βλέπουμε στους δέκτες μας να αναλύουν τις εξελίξεις από πλευράς Τουρκίας και τον διευθυντή της Μιλιέτ, της Χουριέτ, άλλους αναλυτές, έχουμε καθίσει στο ίδιο τραπέζι και έχουμε κουβεντιάσει. Αυτό το οποίο μπορώ να σας πω με απόλυτη ακρίβεια είναι ότι κατηδίαν οι απόψεις τους είναι πολύ πιο μετριοπαθείς, τουλάχιστον όπως τις εκφέρουν, από αυτό που επιλέγουν να κάνουν δημόσια. Και το λέω αυτό γιατί αναπαράγονται οι απόψεις τους μέσα και από την εκπομπή μας και θα πρέπει να έχουμε, όπως είπα και την περασμένη φορά, και ένα φίλτρο σε αυτά τα οποία ακούμε, γιατί ορισμένοι εξ αυτών είναι και περιθωριακές προσωπικότητες, όχι οι περισσότεροι, αλλά να έχουμε την επίσης γνώση ότι δεν είναι αυτά τα οποία λένε σώνει και ντε αυτά τα οποία πιστεύουν. Ή εκτός αν όταν μιλάμε μαζί λένε κάτι το οποίο πιστεύουν, εκτιμούν ότι εμείς θέλουμε να ακούσουμε. Τώρα, από εκεί και πέρα, είμαστε σε μια πάρα πολύ κρίσιμη στροφή για την ευρύτερη περιοχή. Η Τουρκία πιθανότατα να πιστεύει ότι μπορεί να επενδύσει σε μια κατάσταση όπου δεν υπάρχουν κανόνες, όπου το απαραβίαστο των συνόρων πλέον έχει γίνει περίπου κανονικότητα, δεν υπάρχουν θεσμοί και μηχανισμοί οι οποίοι να κατοχυρώνουν τα κράτη τα οποία πιστεύουν στο διεθνές δίκαιο και λόγω της παρουσίας του Προέδρου Τραμπ να εκτιμά ο Πρόεδρος Τραμπ ότι μπορεί να κάνει μια συναλλαγή καλύτερα μαζί του. Βέβαια, το έχουμε πει πολλές φορές και από την εκπομπή, αισθάνεται ο Ερντογάν μια ανασφάλεια απέναντι στον Τραμπ όπως οποιοσδήποτε. Αν δηλαδή ο Νετανιάχου έχει φτάσει στο σημείο να είναι αναλώσιμος για τον Αμερικανό Πρόεδρο, μπορείτε να αντιληφθείτε οι πρόεδροι και οι ηγέτες όλων των υπολείπων κρατών πώς νιώθουν. Μπορεί να σημαίνει, αυτό που θέλω μόνο να πω είναι εδώ ότι η Τουρκία δεν είναι αυτή τη στιγμή που μιλάμε στους κερδισμένους. Από την άλλη, η διατήρηση του καθεστώτος της Τεχεράνης την Τουρκία την τοποθετεί, αν μη τι άλλο, σε αυτούς οι οποίοι είναι ευνοημένοι με ποια έννοια το λέω. Αν είχαμε αλλαγή καθεστώτος και είχαμε την εγκαθίδρυση μιας άλλης κατάστασης στο Ιράν που θα ήταν πιο κοντά στη Δύση και με κάποιον τρόπο πιο συνεννοήσιμη για το Ισραήλ, αυτό θα ήταν κακό νέο για την Τουρκία. Η Τουρκία τώρα μπορεί να συνεχίσει να επενδύει στην πολιτική που ακολουθεί το 1979 και έπειτα στην περιοχή της ανάδειξης της δικής της αξίας και χρησιμότητας λόγω ακριβώς. Θα πάμε τώρα στην κρίση. Σε αυτό θα να αποδεσμεύσουμε το Μανώλη να συνεχίσει το έργο του στο μαρτυρικό Παρίσι και εμείς θα συνεχίσουμε εδώ λίγο με τις διαπραγματεύσεις. Ναι, και τις αγορές. Καλημέρα, Μανώλη μου. Καλημέρα. Και βλέπουμε τον Σταύρο Ιωαννίδη στη Γενέβη. Περιμένει τη συμφωνία ο Σταύρος. Ο Σταύρος δεν φεύγει από εκεί αν δεν πέσουν υπογραφές στο χαρτί, Σταύρο. Έτσι. Καλημέρα. Καλημέρα, Σταύρο. Καλή σας ημέρα. Λοιπόν, ναι, σίγουρα το ένα μεγάλο ζήτημα πια είναι η υπογραφή της συμφωνίας που έχει υπογραφεί ηλεκτρονικά, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι εδώ στη Γενέβη την Παρασκευή θα γίνει μια μεγάλη φιέστα προκειμένου να περάσει και το μήνυμα, να επικοινωνηθεί πια ότι ο πόλεμος
τελειώνει, ότι οι δύο πλευρές έχουν συμφωνήσει σε αυτό το MOU, σε αυτό το μνημόνιο κατανόησης, και μετά βεβαίως θα ξεκινήσει αυτή η μεγάλη περίοδος διαπραγμάτευσης, η οποία έχει και πάρα πολλά αγκάθια σε ό,τι έχει να κάνει βέβαια με τα πυρηνικά, με την αποκατάσταση της ναυσιπλοείας του Νότου Ορμούζ. Είναι πάντως η πόλη εδώ, η Γενέβη, έχει αρχίσει σιγά σιγά να μπαίνει σε αυτόν τον ρυθμό. Και βέβαια σε αυτό βοηθάει και η σύνοδος G7 που γίνεται στο γειτονικό Εβιάν, διότι οι περισσότεροι από τους ηγέτες που συμμετέχουν πέρασαν από εδώ χθες, από τη Γενέβη. Η πόλη έχει σε ένα πολύ μεγάλο μέρος αποκλειστεί. Υπάρχει αστυνομία, ισχυρές δυνάμεις αστυνομίας, του στρατού, και σε όλη την περιοχή από εδώ έως το Εβιάν, που απέχει περίπου 1 ώρα, αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχουν πάρα πολύ αυστηρά μέτρα. Καθώς λοιπόν περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει την Παρασκευή, ποιοι θα συμμετέχουν, οι πληροφορίες λένε πως θα έρθει εδώ ο Αμερικανός Αντιπρόεδρος, ο J.D. Vance, και από την πλευρά των Ιρανών ενδεχομένως ο Υπουργός Εξωτερικών ή ο επικεφαλής της Βουλής, ο Γαλιμπάφ. Όσο λοιπόν περιμένουμε να ξεκαθαρίσει η εικόνα της Παρασκευής, να σας πω πως το βλέμμα όλων είναι στραμμένο αυτή τη στιγμή στη Γαλλία, σε αυτό το θέρετρο που έχει μετατραπεί σε φρούριο, εκεί όπου οι G7 συνεδριάζουν, και σήμερα μάλιστα θα μπουν και στα βαθιά, διότι χθες είδαμε ξεκίνησαν εργασίες με αυτό το δείπνο, όπου μονοπόλησε βέβαια ο πρόεδρος Τραμπ και όσα είχε να πει για τη συμφωνία που πέτυχε με το Ιράν. Και μάλιστα καταλαβαίνουμε όλοι, παιδιά, πως ήταν και ο λόγος που ήθελε να έρθει αυτή τη φορά ο Ντόναλντ Τραμπ στην σύνοδο, διότι είχε στα χέρια του μια συμφωνία, είχε κάτι να δείξει, γιατί του ασκήθηκε πολύ έντονη κριτική από τους ομολόγους του το προηγούμενο διάστημα για τις στρατιωτικές του επιλογές. Σήμερα όμως μπαίνουν στα βαθιά. Σήμερα λοιπόν θα συζητήσουν και για το θέμα του Ιράν. Θα έχει διμερείς συναντήσεις ο πρόεδρος Τραμπ και με ηγέτες αραβικών κρατών που έχουν έρθει εδώ, έχουν προσκληθεί στην σύνοδο, ηγέτες του Κατάρ και των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων, αλλά θα συζητήσουν και για την Ουκρανία, και εκεί λένε οι πληροφορίες θα προσπαθήσουν να βρουν μια μορφή σύγκλησης με τους υπόλοιπους Ευρωπαίους ηγέτες, προκειμένου να δείξουν ότι υπάρχει μια κοινή γραμμή σε ό,τι έχει να κάνει με την Ουκρανία. Και όπως φαίνεται, δυστυχώς, τα υπόλοιπα θέματα της ατζέντας, η οικονομία, η τεχνητή νοημοσύνη, οι κίνδυνοι και τα μέτρα που πρέπει να ληφθούν, φαίνεται πως θα απασχολήσουν την τρίτη ημέρα, την Τετάρτη, και ενδεχομένως σε πολύ μικρότερο βαθμό από όσο θα περίμενε κανείς, διότι, όπως σας είπα, το κύριο θέμα συζήτησης είναι το Ιράν και πώς θα αποκατασταθεί πια η διέλευση από το στενό του Ορμούζ και πώς θα πέσουν οι τιμές κυρίως, γιατί αυτό καταλαβαίνετε ότι απασχολεί τους ηγέτες που έχουν έρθει εδώ για να συζητήσουν. Για πάμε εδώ τώρα, κύριε Στυρίγου, να πείτε κι εσείς μια κουβέντα, και ο κύριος Φίλης βέβαια, για τη συμφωνία αυτή. Τι θα είναι αυτή η συμφωνία, αν μπορεί να διατηρηθεί, αν έχουμε νικητές, εδώ έχουμε χαμένους, δεν έχουμε καταλάβει ακριβώς τι έχει γίνει. Λοιπόν, τι κερδίσαμε δηλαδή από αυτόν τον πόλεμο που καταστραφήκαμε οικονομικά οι περισσότεροι, αλλά κέρδος δεν φαίνεται μέχρι στιγμής, ορατό τουλάχιστον. Λοιπόν, να δούμε ποιοι ήταν, για να μπορούμε να το καταλάβουμε, πρέπει να σκεφτούμε ποιοι ήταν οι 4 αρχικοί στόχοι. Στόχος πρώτος ήταν να πέσει το θεοκρατικό καθεστώς στην Τεχεράνη. Όχι μόνο έχει πέσει, αλλά έχει γίνει πιο σκληροπυρηνικό. Στόχος δεύτερος, να διακοπεί το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν. Δεν ξέρουμε κάτι γι' αυτό. Φαίνεται ότι αυτό θα συζητηθεί. Στόχος τρίτος, να σταματήσει το βαλιστικό πρόγραμμα, δηλαδή η παραγωγή βαλιστικών πυράβλων από το Ιράν. Δεν συζητήθηκε από ό,τι φαίνεται καθόλου αυτό το θέμα, δεν έχει τεθεί πάνω στο τραπέζι. Αντιθέτως, κάθε φορά που υπάρχει κάποιο πρόβλημα μεταξύ Ισραήλ-Λιβάνου, το Ιράν εξαποστέλει βαλιστικούς πυράβλους, άρα το πρόγραμμα παραμένει ισχυρό. Στόχος τέταρτος, να πάψει το Ιράν να είναι ο προστάτης οργανώσεων τύπου Χαμάς, Χεσμολάχ, Ανταρτών. Μία κουβέντα να πει και ο Κωνσταντίνος για να κλείσουμε. Ελάτε. Για το τελευταίο, βλέπουμε ότι το Ιράν παρεμβαίνει και λέει η εκεχηρία θα περιλαμβάνει και το Λίβανο. Άρα εμφανίζεται ως ο προστάτης της Χεσμολάχ. Συνεχίζει. Έλα, Κωνσταντίνε. Λοιπόν, πρώτον, ο πρόεδρος Τραμπ ξεκίνησε τον πόλεμο μόνος του μαζί με τον Νετανιάχου. Από ό,τι φαίνεται, τον υποχρεώνουν οι σύμμαχοί του να τον τελειώσει μόνος του. Διότι αναζήτησε συμμαχίες στη διάρκεια όλων αυτών των εβδομάδων, δεν κατάφερε να τις βρει. Άρα θα πιει το πικρό ποτήρι κατά τα φαινόμενα μόνος, χωρίς συμμάχους και εταίρους, οι οποίοι μάλιστα έχουν κλονιστεί. Έχει κλονιστεί η εμπιστοσύνη τους απέναντι στις ΗΠΑ εξαιτίας όσων συνέβησαν. Δεύτερον, το Ισραήλ είναι αυτό το οποίο ξεκίνησε τον πόλεμο μαζί με τις ΗΠΑ, αλλά αυτή τη στιγμή δεν συμμετέχει στις διαπραγματεύσεις για το τέλος του πολέμου.
Γιατί μπορεί να έχουμε μεν μια συμφωνία που είναι προκαταρκτική, μια συμφωνία που ουσιαστικά είναι γέφυρα, οδικός χάρτης για τις επόμενες 60 μέρες, όπου θα είναι τα πολύ δύσκολα. Γιατί όλα τα ζητήματα, τα ακαθόδη, έχουν παραμείνει σε εκκρεμότητα. Δεν πετύχαμε και πολλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε. Να είστε καλά. Οι επόμενες μέρες μέχρι την Παρασκευή είναι κρίσιμες, διότι πολλοί θα θέλουν να τεινάξουν τη συμφωνία. Καλημέρα. Ευχαριστούμε, κύριε.